Ένα πάγιο αίτημα της νεολαίας είναι η δημιουργία ενός skate park. Εμείς, σαν τοπικό συμβούλιο νέων, συναντηθήκαμε με τα παιδιά, μας εξέφρασαν την άποψή τους και αμέσως αναλάβαμε δράση. Η υποχρέωσή μας ήταν να επισκεφθούμε τις τεχνικές υπηρεσίες του Δήμου, παίρνοντας την ευκαιρία από την αναπροσαρμογή της μελέτης στο άρθρο της Γαρίτσας. Εκεί, φέρνοντας πρόταση μαζί με τον κύριο Γαβαλά, θέσαμε μαζί με τον αρχιτέκτονα του Δήμου, κύριο Παγκράτη Σπύρο, τη θέση δίπλα από το γήπεδο μπάσκετ. Εκεί ζητήσαμε από το Δημοτικό Συμβούλιο τη δημιουργία ενός skate park για τα νέα παιδιά. Είναι δίπλα στην πόλη. Πιστεύουμε ότι είναι μια αναγκαία δράση η δημιουργία ενός skate park, διότι πολλά νέα παιδιά με αυτοσχέδιους μηχανισμούς σε επικίνδυνα σημεία εξασκούν το άθλημα αυτό με κίνδυνο τη σωματική τους ακεραιότητα. Θεωρούμε ότι όλοι οι θεσμικοί φορείς του τόπου, τόσο η νομαρχία, τόσο η περιφέρεια, τόσο η υπουργός, τόσο οι βουλευτές, όσο και ο Δήμος Κερκυραίων θα ακούσουν το αίτημα των νέων και θα προσπαθήσουν να υλοποιήσουν αυτό το skate park. Αντιπροσωπεύω τον οργανισμό OSCS, ένας νεοσύστατος οργανισμός με ποικίλες δράσεις που αφορούν την νεολαία. Κάναμε μια συνάντηση με τους νέους για το θέμα του skate park. Υπήρχε μεγάλο ενδιαφέρον και προσπαθούμε να προωθήσουμε το θέμα στους μεγαλύτερους. Το χάσμα της νεολαίας και της τοπικής αυτοδιοίκησης μπορεί έτσι να γίνει μικρότερο και οι νέοι να καταλάβουν ότι μπορεί να ακουστεί η φωνή τους. Η πρόταση που κάναμε και προσπαθούμε να προωθήσουμε είναι η υλοποίηση ενός skate park στο χώρο της Γαρίτσας και με τη βοήθεια των νέων και της τοπικής αυτοδιοίκησης είναι υλοποιήσιμη.